Είμαι ο Φουσέκης. Είμαι ο Φουσέκης. Νίκος Κορόμπος. Νίκος Κορόμπος. Νίκος Κάλαντας του Καβουρδίρη του Κώστα. Το κουράζεις πολύ, το κουράζεις πολύ. Με 52-58-30. Αλφα ρε γαυγάμ. Αλφα ρε γαυγάμ. Με σειραγκοειδή τον περιμένετε? Δεν σε ακούω καλά. Με σειραγκοειδή τον περιμένετε? Με σειραγκοειδή τον περιμένετε? Δεν σε ακούω καλά. Με σειραγκοειδή τον περιμένετε? Εσείς τι θέλετε, για τις τσιτσιφιές ή για τους μπάμπουρες? Ποιες μπάμπουρες μωρέ, τη γυναίκα περιμένω αγοράς. Τι μπάμπουρες είναι? Οι σομπρέρο είναι μύκτες οι οποίες έχουν έρθει με την κάθοδο των... γιατί έχει πάρα πολύ χιόνι. Έχει πάρα πολύ χιόνι. Λοιπόν εντάξει. Έγινε! Έγινε εντάξει. Γεια χαρά. Λοιπόν εντάξει. Έγινε! Έγινε εντάξει. Γεια χαρά. Νίκος Μασαμπούκας λέγομαι. Νίκος Μασαμπούκας λέγομαι. Και γιατί αυτό θέλετε παρακαλώ? Αν είσαι η μάνα της ζώστην μου γρήγορα για να μην σε σπάσω και σένα στο ξύλο. Τι λες τωράκι μου, είσαι μετρημένος? Δεν είμαι μετρημένος, απλά είμαι νταΐς. Απλά είμαι νταΐς. Απλά είμαι νταΐς. Απλά είμαι νταΐς. Μη ρωτάς πολλά, μη ρωτάς πολλά, μη ρωτάς πολλά. Ρε δώσε μου την κόρη σου, μη σε αφήσω, ηλίθεια, ηλίθεια. Το τι κάνει η κόρη σου, άστα να το ξέρω εγώ καλύτερα, μωρή πουτάνα, μωρή πουτάνα, μωρή πουτάνα. Λοιπόν, πούστη, δώσε μου τη τέτοια μου. Άκα φιλοσοφικά. Όχι, θα σου πω το άλλο, έρχομαι από εκεί σε λίγο. Θα γαμίσω την κόρη σου αύριο, θα την πλακώσω σφαλιάρες αύριο. Νίκος Ματαμπλόκος. Παίρνω τηλέφωνο από το Κέντρο Αραγώνων και Δημοσίας Λήψης Ναρκωτικών. Έχετε παρουσιάσει συμπτώματα λυκωδίας? Πίνετε καθόλου τσικουδιά? Πείτε μου αλήθεια. Από αυνανισμό? Αυνανισμό. Υπάρχει έτσι? Κερδίζετε κάποιο δώρο, αν μ' ακούσετε δάχτυλα. Δεν θέλω τίποτα. Ένα δονητή 2 εκατοστών. Ρε μην κοντράρεις μου, σπάσω τα μούτρα, φέρε το Γιάννη. Με το γάλα. Ποιο γάλα ρε κατσικοπόδα ρε? Έχει μπλέξει αγόρι μου. Έχει μπλέξει. Σε σπήρα με σπουργίτια. Είναι υποψήφιος για να γίνει μέλος του διαόλου. Μαστουρωμένος και καυλωμένος είμαι. Τσουτσούνι, όλο το βράδυ τσουτσουνάκι μου. Νίκος Κάλαντας του Καβουρδίρη του Κώστα. Κοιτάξτε, $1000 δεν θα πάρει ακριβώς. Τη μικρούλα θα φτάσουν γύρω στα 400 λέω. Θα φτάσουν 400 σας λέω. $600 θα κρατήσετε? Ναι, όχι εμείς, κρατάνε και οι ανάδοχες εταιρείες, φορέα CDI, PRW κτλ. Κρατάνε ανάδοχες εταιρείες και ABI Exchange Artificial Intelligence. 1000 δεν θα φτάσουνε! Τι νομίζετε ότι είναι η Ρουμανία, κύριε μου, Άγιος Παντελεήμονας? Άγιος Παντελεήμονας νομίζω ότι είναι η Ρουμανία? Ωραία, βούλωσε τότε! Σου είπα $400 θα φτάσουμε! Δεν τα δίνουμε, κύριε! Έχουμε να αγοράσουμε κάστανα να μεταφέρουμε πάνω στη Ρουμανία! Δεν δουλεύετε! Έχουμε να φύγουν τα λεφτά τα δικά σας, θα πάνε σε καλαμπόκι και κάστανα! Oh no. What a minute. 1 second, why? Just a second, what a minute. Can I have your line, please? Πάγιο. Από το Πάγιο? Πάγιον. Τι ακριβώς γνωρίζετε, πείτε μου τώρα. Για συνδέστε. Μπορείτε να με συνδέσετε με τον κύριο Μακρογιαννόπουλο, Νίκος Καβουρδούρκος. Νίκος Καρδιβούρκος. Ναι, θα σου πω κάτι, δεν υπάρχει κάποια κεραία, κάποιο σύνδεσμος, κάποιο gateway or linking? Ορίστε, δεν σας ακούω καλά.
Σας παίρνω από κινητό. With mobile phone. Λοιπόν, να σας δώσω το τηλέφωνο να επικοινωνήσετε μαζί του. Εσείς δεν μπορείτε να ενεργήσετε μόνοι σας. Για δώστε με γρήγορα και μην κάνεις πολλές ερωτήσεις. Για δώστε με γρήγορα και μην κάνεις πολλές ερωτήσεις. Γιατί? Για να σε πλακώσεις φαλιάρες θα μας εδώ. Ο Γιώργος ο Μπούκας. Ο Γιώργος ο Μπούκας. Ο Γιώργος ο Μπούκας. Ας το διάλογο, αγιόπαιδο. Νομίζετε ότι παίζουμε. Νομίζετε ότι παίζουμε. Νομίζετε ότι παίζουμε. Μάλλον αυτό κάνετε. Θα πρέπει να Ναι, καλέσετε πολλά το λέτε. πρωί. Μισό λεπτά. Θα σας σπάσω όλα, Δεν νομίζω ότι είναι συμπεριφορά αυτή να μιλάτε. Λοιπόν, και όσο για να ξέρω και κοπέλα είσαι και έχεις ήδη χάσει τη δουλειά σου, γιατί δεν ξέρεις καθόλου ποιος είναι. Λοιπόν, τη δουλειά σου έχεις χάσει ήδη, αυτό πάμε. Λοιπόν, θέλω να μου πεις τα αποτελέσματα, Νίκο Τσουλάκη. Ναι, ευχαριστώ πολύ. Κορνί, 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 κορνί. Ευχαριστώ πολύ. Πώς λέγεσαι, είσαι και εσύ στη λίστα, πώς λέγεσαι εσύ. Πες μου το όνομά σου. Πες μου το όνομά σου, ρε. Το λέω, γεια. Δεν το λες. Φουσέκης λέγομαι. Πού είπατε? Φουσέκης. Πείτε μου πάλι. Φουσέκης. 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 Ή Φι. Πώς λέμε φάκα. Το πρώτο γράμμα είναι αφιτά. Φι. Φουσέκης. Ναι. Φυσαλίδα. Να ρωτήσω κάτι, αυτή τη στιγμή έγινε κάποια εισχωρή σε κάποιο ηλεκτρονικό υπολογιστικό σύστημα? Ακριβώς. Τα φαγγελώσαμε. Μάλιστα. Ξέρετε γιατί εγώ ασχολούμαι με τις ταβανόπροκες. Δηλαδή. Τι ακριβώς έχετε από ρευτικά και ψηφιψώνια? Ατζγόνια, ταραβάνια τα φάσα, ταραβάλα δεκάρα βολτός βά. Ατζγόνια, ταραβάνια τα φάσα, ταραβάλα δεκάρα βολτός βά. Πείτε μου πάλι το τηλέφωνο σας. 82-32-564. Αυτή τη στιγμή είναι καλύτερα από αυτό το τηλέφωνο. Όχι βέβαια. Κάνω κι εγώ το ίδιο. Νομίζετε ότι ο Φουσέκης μπορεί να φύγει έτσι? Είμαι ο κύριος Φουσέκης. Σας παραγγείλω μερικά σκορδόψωμα. Ακούτε κύριε μου. Το ξέρετε ότι επιτελείτε έργο αυτή τη στιγμή και μπορώ να σας κάνω μήνυση γιατί δεν μου φέρνετε πίτσες? Βράκε γαμίσου, προμιάρι. Νίκος Κούκος, συνέστημα με το K12, μιλάω από VHF 216 Beer Tone. Λάθος κάνετε, τρίτο. Δεν σ' ακούω καλά, μιλάω από VHF κάτω από πιλωτική διάβαση. Τι θέλετε ακριβώς? Θέλω 2KH σε τριγωνικό ραντάρ. Ναι, Νίκος Κούκος. Όχι, δεν είμαι ο Νίκος. Όχι, εγώ είμαι ο Νίκος ο Κούκος, αγόρι μου. Είπα να μιλήσω με κάποιο τσακάλι να μου δώσει 216 σε τριγωνικό ραντάρ. Τριγωνικό ραντάρ. Βρίσκομαι 12 μέτρα κάτω από τη γη με τον υποπλοίαρχο K12. Κύριε Μαρκόπουλε, κάτι γίνεται εδώ πέρα, τα παιδιά είναι όλοι άσχετοι εδώ πέρα, δεν μπορώ να μιλήσω με κανέναν. Κύριε Μαρκόπουλε, κάτι γίνεται εδώ πέρα, τα παιδιά είναι όλοι άσχετοι εδώ πέρα, δεν μπορώ να μιλήσω με κανέναν. Εγώ σας... Μας βλέπετε στο ραντάρ. Ναι. Στο 215. Με κόμπο 3 προς 4 προς Αλάκος και 216 στον Άσο μου Σαλαμίνα. Στον Άσο μου Σαλαμίνος είμαστε, ναι. Ωραία, σας βλέπω αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, θα κινηθείτε με πιλωτική διάβαση 217. Ναι. Με ακτίνα 2 χειρών. Και τι θέλετε από εμάς τώρα, ναι. Είμαστε ΕΚΑ. ΕΚΑ δεν είσαστε? Ναι. Ωραία. ΕΚΑ είσαστε, έτσι? Ναι. Ωραία. Επιβεβαιώνουμε την κίνηση 216 προς πυρών με σταθμονική διάσπαση 2 προς 1. Επιβεβαιώστε. Ορίστε. Θέλετε να κάνω κάποια άλλη ενέργεια? Θα σου πω όταν θα χάσει τη θέση σου.